Hello, γεια σας. Σήμερα αποφασίσαμε να μαγειρέψουμε στον ήλιο. Είναι 18 Νοεμβρίου. Έχουμε βάλει ένα πιάτο δορυφορικό. Έχουμε κολλήσει έναν αυτοκόλλητο καθρέφτη. Έχουμε βάλει ένα πυρέξ. Για να ανοίξουμε να δούμε. Να φοράτε γυαλιά για αυτή. Σοτάρουμε το κρεμμυδάκι. Μόνο από την ακτινοβολία που έχει ο ήλιος, το φως του ήλιου. Σου άρεσε η μουσική που σου έστειλα? Πάρα πολύ ωραία. Ηλιάνα, θέλεις να κάνεις έτσι, εγώ τραβάω βίντεο? Ναι, ναι, ναι. Τέλεια. Κάτι γίνεται, έτσι. Κοίτα το φως πως είναι, δεν σε κάνει να θες να το κοιτάς συνέχεια. Ναι, ναι. Είναι τόσο ωραίο. Σαν να είναι